Καλώς ήρθατε στα εγκλήματα. Σήμερα θα αναλύσουμε ακόμα μια συγκλονιστική υπόθεση. Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Από τον Σεπτέμβριο του 1981, ένας άνθρωπος που κανείς δεν θα υποπτευόταν ξεκίνησε να τρομοκρατεί τα νότια προάστια της Αθήνας. Οι επιθέσεις του πάντα λάμβαναν χώρα τα Σαββατοκύριακα και τα θύματά του ήταν πάντα γυναίκες. Το μοτίβο του, αφού τις βίαζε σε 2 από αυτές, αφαίρεσε και τη ζωή. Χρειάστηκε σχεδόν 2 χρόνια μέχρι να τον συλλάβουν, τον Οκτώβριο του 1983, και η κοινωνία έμεινε άφωνη όταν αποκαλύφθηκε πως ο δράκος δεν ήταν άλλος από τον Σπύρο Μπέσκο, έναν 37χρονο φυσιοθεραπευτή, παντρεμένο και πατέρα ενός παιδιού. Γεννημένος το 1946 στην Κυπαρισία, ο Μπέσκος ζούσε στο νέο κόσμο, όπου είχε και το φυσιοθεραπευτήριό του. Η φαινομενική του ζωή δεν είχε κάτι το ύποπτο. Ήταν ένας επιτυχημένος επαγγελματίας, αγαπητός στην οικογένειά του και στους φίλους του. Από Δευτέρα μέχρι Παρασκευή έμοιαζε να είναι ο τέλειος σύζυγος και πατέρας. Τα Σαββατοκύριακα όμως, η σκοτεινή του πλευρά έβγαινε στην επιφάνεια και αυτός που μέχρι πριν λίγες ώρες ήταν ένας φυσιοθεραπευτής μεταμορφωνόταν σε βιαστή και δολοφόνο. Αυτός ο άνθρωπος, που η κοινωνία δεν θα μπορούσε ποτέ να φανταστεί ως εγκληματία, είχε βρει τρόπο να παραπλανά τόσο την οικογένειά του, όσο και τους ασθενείς του. Το modus operandi του ήταν σταθερό. Εντόπιζε γυναίκες, είτε πόρνες, είτε απλές περαστικές, τις πλησίαζε, τις έπαιρνε με το αυτοκίνητό του, ένα μπλε οτομπιάγκι, και τις οδηγούσε σε απομονωμένες τοποθεσίες. Εκεί τις έδαινε με σχοινί, τις έπνιγε μέχρι να χάσουν τις αισθήσεις τους και μετά τις βίαζε. Δεν ήταν ότι ήθελε απαραίτητα να χρησιμοποιεί βία για να καταφέρει ό,τι ήθελε. Ήταν ότι την απολάμβανε. Η πρώτη γνωστή δολοφονία που διέπραξε ήταν αυτή της 19χρονης Χρυσάνθης Μπατζίκα, την οποία βρήκε κοντά στο νυχτερινό κέντρο Δειλινά το Σεπτέμβριο του 1981. Αφού συμφώνησαν για τη συναλλαγή, την πήγε σε ένα ερημικό σημείο. Εκεί την έπνιξε χρησιμοποιώντας ένα σχοινί, της έβαλε λευκοπλάστ στο στόμα, αλλά όταν αυτή κατάφερε να το αφαιρέσει και να καλέσει για βοήθεια, ο Μπέσκος πήρε ένα κουκουνάρι και της το έβαλε στο στόμα, προκαλώντας της ασφυξία. Η δεύτερη δολοφονία που έχει καταγραφεί έγινε σχεδόν 2 χρόνια αργότερα, στις 27 Ιουνίου 1983, όταν η 20χρονη Χαρίκλεια Κολιοπούλου βρήκε τραγικό τέλος με τρόπο παρόμοιο. Αυτή τη φορά, αντί για κουκουνάρι, ο Μπέσκος χρησιμοποίησε το ίδιο της το σουτιέν για να τη φημώσει, πνίγοντάς την. Ανάμεσα σε αυτές τις 2 δολοφονίες, ο Μπέσκος δεν έπαψε να δρά. 14 επιβεβαιωμένες απόπειρες βιασμών και δολοφονιών καταγράφηκαν. Η δράση του εκτινόταν σε διάφορες περιοχές, από την παραλιακή ζώνη μέχρι τα βόρεια προάστια, με περιστατικά όπως αυτό της 30χρονης γυναίκας που βιάστηκε τον Αύγουστο του 1982 κοντά στο Αγγλικό Νεκροταφείο, ή της 20χρονης Αγγελικής που κατάφερε να διαφύγει χάρη στη βοήθεια των γειτόνων της στη Βουλιαγμένη. Η αστυνομία είχε κινητοποιηθεί πλήρως για να εντοπίσει και να συλλάβει τον δράκο με το σχοινί. Μπλόκα είχαν στηθεί σε όλες τις περιοχές όπου δρούσε, ενώ πολλές αστυνομικίνες υποδίονταν τις ιερόδουλες για να τον παγιδεύσουν. Παρά τα μέτρα, ο Μπέσκος κατάφερνε να ξεφεύγει. Όλα άλλαξαν το βράδυ της 7ης Οκτωβρίου 1983. Τότε στην περιοχή του Διονύσου, η αστυνομικός Πολυξένη Ταμπάκη, που λειτουργούσε ως δόλωμα, προσέγγισε τον Μπέσκο. Εκείνος προσπάθησε να την πείσει να μπει στο αυτοκίνητό του, όμως η Ταμπάκη είχε σαφείς οδηγίες να μην το κάνει. Ο Μπέσκος υποψιάστηκε την παγίδα και τράπηκε σε φυγή, με αποτέλεσμα να ξεκινήσει μια καταδίωξη που κατέληξε στη σύλληψή του κοντά στον τροχονόμο της Κηφισιάς. Αρχικά ο Μπέσκος αρνήθηκε τα πάντα στην ανάκριση. Ήταν μόνο όταν του παρουσίασαν ένα από τα θύματά του, μια 20χρονη babysitter που είχε βιάσει και είχε αφήσει έγκυο, που κατέρευσε και ομολόγησε. Η σύλληψη του Μπέσκου αποτέλεσε σοκ για την κοινωνία. Η σύζυγός του, που ήταν μαζί του για 15 χρόνια,
και οι γονείς του δεν μπορούσαν να πιστέψουν ότι ο άνθρωπος που γνώριζαν ήταν ο βιαστής και δολοφόνος που τρομοκρατούσε τα προάστια της Αθήνας. Το ίδιο σοκαρισμένοι ήταν και οι ασθενείς του, που μιλούσαν με τα καλύτερα λόγια για εκείνον. Η δίκη του ξεκίνησε τον Φεβρουάριο του 1985 και ο Μπέσκος, παρόλο που κρατούσε μια στάση ψυχραιμίας, δεν είχε να πει τίποτα για να υπερασπιστεί τον εαυτό του. Το δικαστήριο τον καταδίκασε ομόφωνα σε 2 φορές θανατική ποινή για τις δολοφονίες και σε 25 χρόνια φυλάκισης για τα υπόλοιπα εγκλήματά του. Κατά την παραμονή του στη φυλακή, ο Μπέσκος έγινε υπόδειγμα κρατούμενου. Δεν δημιούργησε ποτέ προβλήματα, ζωγράφιζε και πρόσφερε τα έργα του για φιλανθρωπικούς σκοπούς. Επίσης, με τις γνώσεις του ως φυσιοθεραπευτής, βοήθησε πολλούς συγκρατούμενους και μάλιστα κατάφερε να βοηθήσει το παιδί ενός φύλακα να περπατήσει ξανά, κάτι που οι γιατροί πίστευαν αδύνατο. Η αποφυλάκησή του το 2008, έπειτα από 25 χρόνια, σήμανε το τέλος της φυλακισμένης του ζωής, αλλά όχι το τέλος της ιστορίας του. Ο Μπέσκος επέστρεψε στην κοινωνία και κατάφερε να ξαναχτίσει τη ζωή του, ακόμα και αν αυτή είχε αλλάξει δραματικά. Έχει ξαναπαντρευτεί, ζει στην ίδια γειτονιά και εργάζεται στο ίδιο φυσιοθεραπευτήριο στην Ηλιούπολη. Παρά τα εγκλήματα που διέπραξε, θεωρείται ένα από τα ελάχιστα παραδείγματα επιτυχούς σοφρονισμού, καθώς κατάφερε να ενσωματωθεί ξανά στην κοινωνία, χωρίς να αντιμετωπίσει τον ρατσισμό που συνήθως συνοδεύει τους πρώην κατάδικους. Η ιστορία του Σπύρου Μπέσκου είναι από αυτές που δεν ξεχνάς εύκολα. Είναι μια υπενθύμηση ότι ο τρόπος που βλέπουμε τους ανθρώπους δεν είναι πάντα αληθινός και ότι πίσω από τη φαινομενική κανονικότητα μπορεί να κρύβονται σκοτάδια. Σίγουρα, η περίπτωση του Μπέσκου έχει αφήσει το σημάδι της στην ελληνική κοινωνία και αποτελεί ένα από τα πιο σοκαριστικά εγκλήματα της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας. Δεν είναι μόνο τα βίαια εγκλήματα που διέπραξε, αλλά η ίδια η αντίθεση ανάμεσα στον υποδειγματικό άνθρωπο και τον κρυμμένο δράκο που ζούσε μέσα του. Οι αντιφάσεις στη ζωή του Μπέσκου μας υπενθυμίζουν πόσο δύσκολο είναι μερικές φορές να αναγνωρίσουμε τα σκοτεινά στοιχεία που μπορεί να κρύβονται πίσω από μια καλοφτιαγμένη μάσκα. Στο πέρασμα του χρόνου, η ιστορία του έγινε αντικείμενο συζητήσεων, ντοκιμαντέρ και τηλεοπτικών εκπομπών, καθώς οι λεπτομέρειες της ζωής του και των εγκλημάτων του συνέχιζαν να προκαλούν δέος και τρόμο. Ο Μπέσκος, ο οποίος κατάφερε να επανενταχθεί στην κοινωνία, παραμένει μέχρι σήμερα ένα αμφιλεγόμενο πρόσωπο. Υπάρχουν εκείνοι που τον βλέπουν ως παράδειγμα επιτυχούς επανένταξης, ενώ άλλοι δεν μπορούν να ξεχάσουν τα εγκλήματα που διέπραξε. Αυτό που ίσως είναι πιο ενδιαφέρον στην περίπτωση του Μπέσκου είναι η αλλαγή που φαίνεται να υπέστη κατά τη διάρκεια του εγκλισμού του. Η μεταμέλεια που έδειξε και η συνεισφορά του στη ζωή μέσα στη φυλακή κάνουν πολλούς να αναρωτιούνται αν όντως υπήρξε πραγματικός σοφρονισμός ή αν ήταν απλώς ένας ακόμα τρόπος για να κρύψει την αληθινή του φύση. Μπορεί κανείς να πει με βεβαιότητα ότι έχει αλλάξει ένας άνθρωπος που διέπραξε τόσο βία και αποτρόπαια εγκλήματα. Οι κοινωνιολόγοι, ψυχολόγοι και εγκληματολόγοι έχουν χρησιμοποιήσει την περίπτωση του Μπέσκου ως παράδειγμα για να εξετάσουν το ζήτημα της σοφρονιστικής πολιτικής και του πόσο αποτελεσματικά λειτουργεί ο εγκλισμός στη φυλακή ως μέσο επανένταξης. Είναι ένας από τους λίγους που φαίνεται να επανεντάχθηκε επιτυχώς, αλλά το ερώτημα που παραμένει είναι αν αυτή η αλλαγή ήταν γνήσια ή αν ήταν απλώς επιφανειακή. Ό,τι και αν πιστεύει κανείς για την περίπτωσή του, δεν μπορεί να αρνηθεί ότι η ιστορία του Σπύρου Μπέσκου άφησε ανεξίτηλο σημάδι στην ελληνική κοινωνία. Το γεγονός ότι ένας άνθρωπος με μια τόσο κανονική και αξιοσέβαστη ζωή μπορούσε να κρύβει μια τόσο σκοτεινή πλευρά είναι κάτι που έβαλε σε αμφισβήτηση την ίδια την έννοια της κανονικότητας. Πολλοί αναρωτήθηκαν πόσοι άλλοι άνθρωποι γύρω τους ίσως κρύβουν παρόμοια σκοτάδια. Οι ειδήσεις για τη σύλληψη και τις ομολογίες του συγκλώνησαν τους πάντες και έθεσαν σαν το ερώτημα της διπλής ζωής που μπορεί να ζει κάποιος χωρίς να το αντιλαμβάνεται το περιβάλλον του. Από την άλλη, η επιστροφή του Μπέσκου στην κοινωνία μετά την αποφυλάκησή του το 2008 δεν ήταν χωρίς δυσκολίες. Παρά το γεγονός ότι συνέχισε να ζει και να εργάζεται στον ίδιο χώρο, πολλοί από τους παλιούς του ασθενείς και γνωστούς παρέμειναν επιφυλακτικοί.
Ίσως το πιο εκπληκτικό ήταν ότι κατάφερε να ξαναπαντρευτεί και να δημιουργήσει μια νέα ζωή, αποφεύγοντας σε μεγάλο βαθμό τη στιγματοποίηση που συνοδεύει συχνά τους πρώην κατάδικους. Αυτό που πολλοί δυσκολεύονται να κατανοήσουν είναι πως ένας άνθρωπος που έχει διαπράξει τέτοιες θηριωδίες μπορεί να επιστρέψει σε μια φαινομενικά φυσιολογική ζωή. Αυτή η περίπτωση μας δίνει τροφή για σκέψη σχετικά με το ποιος είναι ο ρόλος της κοινωνίας σε τέτοιες καταστάσεις. Πρέπει να είμαστε έτοιμοι να δώσουμε δεύτερες ευκαιρίες σε ανθρώπους που έχουν εκτίσει την ποινή τους και δείχνουν μεταμέλεια. Ή μήπως ορισμένα εγκλήματα είναι τόσο αποτρόπαια που πρέπει να καταδικάζουν τον ένοχο σε διαβίου απόρριψη. Οι απαντήσεις σε αυτά τα ερωτήματα δεν είναι εύκολες. Η ιστορία του Σπύρου Μπέσκου λειτουργεί επίσης ως υπενθύμηση για το πόσο δύσκολη μπορεί να είναι η απονομή της δικαιοσύνης σε υποθέσεις εγκλημάτων που σοκάρουν την κοινωνία. Αν και ο ίδιος τιμωρήθηκε αυστηρά, πολλοί αναρωτιούνται αν αυτή η ποινή ήταν αρκετή για τα εγκλήματα που διέπραξε. Ο τρόπος με τον οποίο κατάφερε να επανενταχθεί και να ζήσει μια ήσυχη ζωή εγείρει ερωτήματα για το αν το σύστημα δικαιοσύνης και σοφρονισμού πρέπει να επανεξεταστεί. Παρά τα ερωτήματα και τις αμφιβολίες, η περίπτωση του Μπέσκου συνεχίζει να μας υπενθυμίζει ότι η πραγματικότητα μπορεί συχνά να είναι πολύ πιο περίπλοκη από ό,τι φαίνεται στην επιφάνεια. Είναι εύκολο να κρίνουμε κάποιον βάσει των πράξεών του, αλλά δύσκολο να κατανοήσουμε πλήρως τις βαθύτερες αιτίες που τον οδήγησαν σε αυτές. Ο Μπέσκος μπορεί να είναι ένα παράδειγμα ανθρώπου που προσπάθησε να αλλάξει, αλλά η σκιά των εγκλημάτων του θα τον ακολουθεί πάντα. Έτσι, η ιστορία του Σπύρου Μπέσκου παραμένει ένα διαχρονικό μάθημα για όλους μας, για τη δύναμη της μεταμέλειας, αλλά και για τα όρια της κοινωνικής συγχώρεσης. Αν θέλετε να μείνετε ενημερωμένοι για παρόμοιες ιστορίες και ενδιαφέροντα θέματα, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε το κουδούνι για να μην χάνετε καμία ειδοποίηση. Αν σας άρεσε αυτή η παρουσίαση, αφήστε μας ένα like και σχολιάστε τη γνώμη σας για την περίπτωση του Μπέσκου. Σας ευχαριστώ που μείνατε μέχρι το τέλος και τα λέμε στο επόμενο.